still feels like 12 degrees, north winds around 9 miles per hour. So current temperatures still in the teens, overall in the low 20s. It's 12 degrees in Newburgh. Iceland 15 degrees. Στο σημερινό επεισόδιο θα δούμε πώς θα δημιουργήσουμε μια σκηνή που οδηγάμε ένα αυτοκίνητο, αλλά χωρίς να οδηγάμε στην πραγματικότητα. Ο τρόπος που μπορούμε να δημιουργήσουμε μια τέτοια σκηνή είναι φυσικά να χρησιμοποιήσουμε κάποια visual effect. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι κάτι αρκετά εύκολο, γιατί θα δουλέψουμε με το λεγόμενο green screen. Για ποιο λόγο να θέλουμε να κάνουμε αυτή τη σκηνή χρησιμοποιώντας green screen και visual effect? Ο κύριος λόγος φυσικά είναι η ασφάλεια. Το να γυρίσουμε μια σκηνή σε ένα κινούμενο αυτοκίνητο χωρίς τα απαραίτητα μέτρα ασφαλείας, όπως παίρνουν δηλαδή στις μεγάλες παραγωγές, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Και επίσης είναι και εξαιρετικά δύσκολο για τον ηθοποιό να έχει το νου του στο acting και ταυτόχρονα στο δρόμο ενώ οδηγάει. Επίσης, πέρα από την ασφάλεια, ο τρόπος αυτός μας βοηθάει κιόλας να γυρίσουμε τη σκηνή όσες φορές θέλουμε, χωρίς να χρειαστεί να γυρνάμε το αυτοκίνητο στο σημείο Α και να ξαναοδηγάμε μέχρι το σημείο Β, για παράδειγμα. Τώρα θα δούμε πώς γύρισα εγώ αυτή τη σκηνή και ποια tricks και tips χρησιμοποίησα, έτσι ώστε να μπορέσω να την κάνω να φανεί όσο πιο αληθοφανές γίνεται. Ο λόγος που επέλεξα να γυρίσω τη συγκεκριμένη σκηνή νύχτα είναι γιατί ήθελα να προσομοιώσω ότι βρίσκομαι μέσα σε ένα στούντιο. Φυσικά δεν έχω ένα τόσο μεγάλο στούντιο για να βάλω το αυτοκίνητο μέσα και να κάνω το γύρισμα όπως πρέπει, οπότε λοιπόν επέλεξα να το κάνω νύχτα για να υπάρχει σκοτάδι, να στήσω το δικό μου φωτισμό για να προσομοιώσω το φως της ημέρας, έτσι ώστε να έχω περισσότερο έλεγχο. Διότι αν το τραβούσα την ημέρα, θα είχα πάρα πολλές αλλαγές στο φωτισμό από τον ήλιο που μπορεί να περνούσαν σύννεφα από μπροστά, να περνούσε ίσως πάρα πολλή ώρα και να άλλαζε εντελώς ο φωτισμός. Οπότε το γύρισα νύχτα για να έχω περισσότερο έλεγχο στο φωτισμό. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Πάμε να δούμε τώρα λίγο πώς έχω στήσει το φωτισμό για όλο το σκηνικό εδώ πέρα που έχει να κάνει με το green screen. Ουσιαστικά, όπως σας είπα, ο σκοπός είναι από ένα νυχτερινό περιβάλλον, όπως είναι εδώ πέρα τώρα, το οποίο μπορείς να πεις ότι ίσως να ήταν και ένας χώρος μέσα σε στούντιο. Από το να τραβήξω μέρα το συγκεκριμένο πλάνο, είπα να το κάνω νύχτα και να το φωτίσω να μοιάζει με μέρα. Πάμε να δούμε λίγο τι έχουμε κάνει. Αρχικά έχουμε εδώ πέρα το green screen και θα το φωτίσω με δύο φώτα. Ένα μικρό λεντάκι, ένταση 100% γιατί είναι μικρό, οπότε θέλουμε όλη την ένταση που έχει. Και ένα από την άλλη πλευρά, εδώ, για να φωτίζουν το green screen όσο πιο ομοιόμορφα γίνεται, τόσο το καλύτερο. Έχουμε βάλει το green screen, το έχουμε φωτίσει. Επόμενο φως είναι το key light. Θέλουμε ένα φως το οποίο θα φωτίζει το χαρακτήρα μέσα στο αυτοκίνητο και το οποίο θα είναι το main φως, η main πηγή φωτός. Οπότε έχουμε εδώ πέρα ένα octabox, ένα softbox οκτάγωνο, 120 εκατοστά διάμετρο, και εδώ πίσω έχουμε ένα COB LED της Jinbei, το οποίο σας το έχω ξαναδείξει αυτό πάλι σε βίντεο φωτισμού. Ένταση 100%. Και αυτό. Προχωράμε από εδώ τώρα, στο επόμενο φως. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, έχουμε κάνει ένα πιο περίεργο setup. Έχουμε βάλει μια κουρτίνα η οποία δεν είναι 100% λευκή. Στα αγγλικά, αν το έχετε ακούσει, είναι το λεγόμενο unbleached muslin που λένε. Και εδώ πέρα έχουμε ένα aperture 60D, το οποίο θα το βάλουμε να κάνει bounce από την κουρτίνα και να δώσει λίγο feel μέσα στο αυτοκίνητο, από τις σκιές γενικά, για να μας δώσει δηλαδή την αίσθηση της μέρας περισσότερο και όχι της νύχτας. Και τώρα βρισκόμαστε στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου και χρειαζόμαστε ένα ακόμη φως, το οποίο θα είναι ουσιαστικά τώρα το backlight. Οπότε έχω βάλει εδώ μέσα, δεν ξέρω αν φαίνεται, το λεντάκι της Godox, έτσι ώστε να δώσουμε λίγο περισσότερο χαρακτήρα, να δώσουμε λίγο περισσότερο την αίσθηση της μέρας, ας πούμε, από το φως που μπαίνει από την πίσω μεριά. Αυτά είναι όλα τα φώτα που έχουμε χρησιμοποιήσει για αυτό το setup. Πολλά, για κάποιον μπορεί να είναι πολλά. Λίγα δεν είναι σίγουρα, αλλά χρειάζονται. Έχουμε εδώ πέρα στο τρίποδο την Blackmagic Pocket Cinema Camera 6K Pro. Από Codex τώρα γράφουμε σε B-Raw Constant Quality σε Q0, που είναι η μεγαλύτερη ανάλυση που μπορεί να γράψει η κάμερα, με την περισσότερη πληροφορία και το περισσότερο bitrate, έτσι ώστε να έχουμε όσο πληροφορία γίνεται δηλαδή για το green screen. ISO 250, είμαστε όσο πιο χαμηλά γίνεται για να μην έχουμε noise, το noise καταστρέφει το green screen, μετά όταν κάνουμε το key δηλαδή. Αυτό ήταν λοιπόν το setup, έτσι έστησα τα φώτα για αυτή τη σκηνή και το green screen. Πάμε τώρα να δούμε τη διαδικασία και να δώσουμε το τελικό αποτέλεσμα στο μοντάζ. Βρισκόμαστε λοιπόν τώρα μέσα στο DaVinci Resolve και θα δούμε πώς ακριβώς θα γίνει η διαδικασία. Ακολουθήστε προσεκτικά τα βήματα που θα σας δείξω και θα διαπιστώσετε ότι δεν είναι κάτι δύσκολο. Έχω βάλει εγώ δύο κλιπάκια μέσα στο timeline. Το ένα είναι το τραβηγμένο στο αυτοκίνητο που οδηγάω. Και το δεύτερο είναι ένα stock footage που βρήκα από ένα χειμερινό περιβάλλον,
το οποίο είναι τραβηγμένο από την πλαϊνή μεριά ενός αυτοκινήτου λογικά. Πρέπει να βρείτε το κατάλληλο background το οποίο θα ταιριάζει για τη λήψη σας. Επίσης να προσέξετε να είναι όσο πιο κοντά γίνεται στα μιλιμέτρη του φακού με τον οποίο τραβήξατε το δικό σας το πλάνο. Για παράδειγμα, εγώ αυτό το πλάνο το τράβηξα με φακό 50. Οπότε θα κοιτάξω να βρω ένα background το οποίο να είναι όσο γίνεται κοντά σε αυτά τα μιλιμέτρη του φακού. Για παράδειγμα, αν ήταν κάτι πάρα πολύ ευρυγόνιο όπως ένα πλάνο μιας GoPro, δεν θα τέριαζε σε καμία περίπτωση για background. Ένα δεύτερο tip είναι να ταιριάζει ο φωτισμός. Ο φωτισμός που έχετε στήσει για το πλάνο με το green screen να ταιριάζει και με το background. Βέβαια αυτό θα το έχετε κάνει εξ αρχής. Θα γνωρίζετε ήδη τι background θα βάλετε πριν στήσετε το φωτισμό σας, εννοείται. Οπότε σε αυτή την περίπτωση, για παράδειγμα, με το φωτισμό που έχω στήσει εγώ, για παράδειγμα δεν θα ταιριάζει καθόλου ένα πλάνο το οποίο να ήταν ηλιοβασίλεμα, ακόμη και αν είχε χιόνι. Οπότε λοιπόν θέλει μεγάλη προσοχή η επιλογή του background, έτσι ώστε να δέσει πολύ ωραία η σκηνή μας. Όπως βλέπετε, φυσικά το συγκεκριμένο κλιπάκι είναι ένα preview γιατί γράφει πάνω το Shutterstock και προφανώς το κατέβασα για το tutorial και για δοκιμή. Οπότε λοιπόν αφήστε το Shutterstock που λέει εκεί πέρα, θα το θολώσουμε και λίγο να μην φαίνεται. Αλλά αν ήταν κάτι για κάποια πιο σοβαρή δουλειά, προφανώς και θα αγόραζα κάποιο stock footage έτσι ώστε να μην έχω το watermark. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω τώρα είναι να αντιστρέψω το συγκεκριμένο κλιπάκι, γιατί όπως βλέπετε πηγαίνει ανάποδα. Και αν το βάλω στο αυτοκίνητο, θα είναι σαν να φαίνεται ότι πηγαίνω με όπισθεν. Οπότε το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να έρθω στο inspector, να έρθω στο flip και να το βάλω να πηγαίνει ανάποδα. Το επόμενο βήμα που είναι και σημαντικό είναι να βάλω το background ακριβώς κάτω από το κλιπάκι με το αυτοκίνητο. Οπότε λοιπόν σηκώνω το κλιπάκι με το αυτοκίνητο σε ένα δεύτερο κανάλι και τραβάω το background ακριβώς από κάτω. Αν η διάρκεια μεταξύ τους δεν είναι ίδια, μπορείτε να την κόψετε και να τα φέρετε και έτσι ώστε να τα μοιράσετε. Είναι σημαντικό και αυτό να είναι η διάρκεια ίδια. Αυτά λοιπόν ήταν τα δύο βήματα που έχουμε να κάνουμε στη σελίδα Edit. Πάμε τώρα στη σελίδα Color, έτσι ώστε να κάνουμε τη διαδικασία αφαίρεσης του green screen. Αυτό που θα κάνουμε πρώτα είναι να προσθέσουμε ένα κανάλι alpha output, το οποίο θα κάνει transparent, διαφανές δηλαδή, το background του πλάνου μόλις αφαιρεθεί το green screen, έτσι ώστε να εμφανιστεί από κάτω το κλιπάκι που έχουμε βάλει. Οπότε κάνω δεξί κλικ εδώ στο κενό που βρίσκονται τα nodes και πατάω add alpha output. Βλέπετε εδώ πέρα θα βγει εδώ στην άκρη μια μπλε βουλίτσα, όπως η πράσινη που είναι από πάνω, και θα κάνουμε το εξής. Βλέπετε εδώ πέρα έχω δύο nodes. Θα έρθουμε στο πρώτο node και δίπλα στα Effects Library θα έρθουμε και θα ψάξουμε το εφέ 3D Keyer. Μόλις πατήσετε 3D θα το βγάλει απευθείας. Οπότε παίρνουμε το 3D Keyer και το βάζουμε πάνω στο πρώτο node. Και όπως βλέπετε εδώ δίπλα τώρα έχουμε τις επιλογές από το 3D Keyer. Είναι κάποιες επιλογές έτσι ώστε να επιλέξουμε το green screen για να το εξαφανίσουμε και να μην μείνει ίχνος μέσα στο πλάνο. Οπότε έρχομαι εδώ πάνω στα τρία αυτά εργαλεία, στα qualifiers, επιλέγουμε το πρώτο και ερχόμαστε και κρατάμε κρατημένο το ποντίκι και ζωγραφίζουμε κατά μήκος όλου του green screen. Αν κάποιο κομμάτι δεν μπορείτε να το φτάσετε, για παράδειγμα, βλέπετε πίσω μου αριστερά ότι υπάρχει ένα κομμάτι το οποίο φαίνεται αχνό γκρι εδώ πίσω. Δεν μπορώ να πάω κατευθείαν το ποντίκι εκεί, γιατί αν το πάω θα περάσει πάνω από το πρόσωπό μου, οπότε θα αρχίζει να επιλέγει και άλλες αποχρώσεις και δεν το θέλουμε. Ο τρόπος για να το κάνω αυτό είναι να επιλέξω με το picker το μεγαλύτερο εύρος του green screen και ό,τι δω ότι έχει απομείνει, μπορώ να έρθω να πάρω το picker με το sin, με το σύμβολο sin από κάτω και να έρθω και να επιλέξω και το υπόλοιπο, να κάνω δηλαδή προσθήκη. Οπότε λοιπόν, όσο πιο μαύρο είναι το αποτέλεσμα που παίρνουμε και δεν έχει ίχνη από γκρι, τόσο το καλύτερο. Εφόσον τώρα έχουμε πάρει τη δειγματοληψία από το πράσινο, αυτό που μένει είναι να το κάνουμε επιτέλους transparent, να το κάνουμε διαφανές. Πώς το κάνουμε αυτό? Στο node που έχουμε το 3D Keyer, ερχόμαστε στο μπλε τετραγωνάκι και το τραβάμε στο alpha output που έχουμε βάλει. Μόλις το κάνετε αυτό, κατευθείαν θα εμφανιστεί από κάτω το κλιπάκι που έχετε. Όπως βλέπετε όμως, έχουν παραμείνει κάποια ίχνη από το πράσινο. Και εδώ στο μπουφάν φαίνεται, και εδώ στο χέρι φαίνεται, όπως επίσης και σε άλλα σημεία του πλάνου. Εδώ πέρα στο αυτοκίνητο, στην πόρτα, στην κολόνα, υπάρχει δηλαδή ακόμα ένα ίχνος πρασινίλας. Αυτό θέλουμε να φύγει. Για να διώξουμε αυτή την πρασινίλα μπορούμε να το κάνουμε με το Despill. Ακριβώς από κάτω από εδώ που δουλεύαμε με τα pickers είναι το Despill. Είναι ένα slider το οποίο όσο το τραβάμε και αυξάνουμε την ποσότητα από το Despill, τόσο πιο πολύ αφαιρεί την πρασινίλα. Αυτό δεν έχει κάποια συγκεκριμένη τιμή που πρέπει να το βάλουμε. Ξεκινάμε και το ανεβάζουμε και βλέπουμε την εικόνα μας
μέχρι να έχει αφαιρεθεί το μεγαλύτερο τουλάχιστον κομμάτι από ίχνη πράσινου. Κάπου εδώ, γύρω στο 700, εγώ είμαι καλά. Οπότε θα το αφήσω εδώ. Βλέπω τώρα ότι δεν έχει πλέον ίχνη άλλο από πράσινο, ούτε στο χέρι ούτε στις κολόνες του αυτοκινήτου. Άρα πάει να πει ότι το πλάνο μου έχει καθαρίσει. Σε περίπτωση όμως που μένουν κι άλλα υπολείμματα, συνήθως όταν για παράδειγμα έχουμε μικρότερη ανάλυση στην κάμερα ή μικρότερο bitrate, ή μπορεί να έχετε για κάποιο λόγο noise, μπορεί να μείνουν υπολείμματα από green screen, σίγουρα γύρω-γύρω από μαλλιά, από τρίχες και ίσως από πιο πολύπλοκα σημεία γύρω-γύρω από τα ρούχα. Όπως για παράδειγμα εδώ ανάμεσα στο φερμουάρ, αν είχα πολύ λιγότερο bitrate ή noise ή χαμηλότερη ανάλυση, μπορεί να είχα ίχνη από green screen. Αν για κάποιο λόγο συμβεί αυτό, μπορείτε να έρθετε εδώ δίπλα στα εργαλεία και να έρθετε στο Mate Finish. Θα ανοίξετε την καρτέλα και μπορείτε με αυτές εδώ τις επιλογές, κυρίως με το Clean Black και Clean White, να καθαρίσετε τα υπολείμματα. Επίσης μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το Blur Radius, όπως επίσης αν έρθετε και στη δεύτερη καρτέλα, εδώ μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Post Filter. Πρώτα θα κάνετε εννοείται τις αλλαγές με το Clean Black και Clean White και μετά θα έρθετε να βάλετε μια τελική πινελιά με το Post Filter που ίσως αυτό σας δώσει και την πιο καθαρή εικόνα. Ακόμα όμως η σκηνή μας δεν έχει ολοκληρωθεί και αυτό που λείπει και είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι το Color Correction και το Color Grade αν χρειάζεται. Ο λόγος που έβαλα το Green Screen να γίνει στο πρώτο node είναι πάρα πολύ σημαντικός και θα σας το πω αμέσως. Έβαλα την επιλογή του Green Screen στο πρώτο node έτσι ώστε να δουλέψω μετά από αυτό το Color Correction και να εξακολουθώ να δουλεύω με τη raw πληροφορία του αρχείου μου. Φυσικά δεν είναι και λάθος να το κάνετε και μετά το Color Correction, την αφαίρεση του Green Screen, απλά εδώ σας δείχνω τον τρόπο με τον οποίο δουλεύω εγώ και για τον λόγο τον οποίο θέλω να διατηρήσω τη raw πληροφορία στο αρχείο μου. Οπότε λοιπόν αυτό που θα κάνω μετά είναι να ξεχάσω το πρώτο node, να το αφήσω στην άκρη και από εκεί και πέρα στα επόμενα node να δουλέψω το Color Correction και το Color Grade. Εγώ τώρα θα βάλω ένα LUT το οποίο είναι από δικό μου έτοιμο LUT, θα το βάλω επάνω στο αρχείο μου έτσι ώστε να δέσει περισσότερο. Όπως βλέπετε μόλις έβαλα το LUT η εικόνα έδεσε ακόμη περισσότερο, έφυγε αυτό το flat που είχε πριν το αρχείο μου, αλλά ακόμα δεν είναι τέλεια γιατί πρέπει να φτιαχτεί και το background. Το αρχείο που βρήκαμε προφανώς δεν είναι έτοιμο για τη δική μας λήψη. Οπότε λοιπόν θα έρθω στο αρχείο, θα επιλέξω το αρχείο εδώ πέρα του background, θα έρθω στο πρώτο node και θα κάνω ίσως κάποιο correction στο exposure, ένα color correction πάλι ας πούμε. Θα ανεβάσω λίγο το gain, τα highlights δηλαδή και θα κατεβάσω και λίγο το gamma. Κάπου εδώ. Σε αυτό που θα πρέπει να δώσετε πολύ βάση είναι ότι δεν πρέπει το background να είναι πιο υποφωτισμένο από ότι το εσωτερικό του αυτοκινήτου. Για παράδειγμα, αν το exposure του background ήταν κάπου εδώ, τότε αυτό θα ήταν πάρα πολύ λάθος γιατί δεν φαίνεται φυσιολογικό, δεν είναι έτσι στην πραγματικότητα. Οπότε λοιπόν θα κοιτάξουμε να είμαστε σε λογικά πλαίσια, εγώ θα ανεβάσω λίγο το gain εδώ πέρα, θα κατεβάσω και λίγο το gamma, οπότε πιστεύω κάπου εδώ θα το αφήσω. Θα δω και στην πορεία μετά όταν πατήσω play αν χρειάζεται κάπου κάποια διόρθωση. Και ίσως να ανεβάσω και ένα κλικ το saturation, από το 50 ίσως να το πάω γύρω στο 60 με 58. Κάπου εδώ. Αν δούμε τώρα το πριν και το μετά, βλέπετε ότι η διαφορά είναι τεράστια. Τώρα αν πατήσω play, βλέπετε πως το πλάνο μου έχει δέσει πάρα πολύ καλά. Μια ακόμη λεπτομέρεια που θα προσθέσω στο background είναι λίγο blur. Οπότε λοιπόν θα έρθω στο Effects Library, θα πάρω το Lens Blur και θα το βάλω στο δεύτερο node. Τώρα το εφέ είναι πάρα πολύ δυνατό, δεν το θέλω τόσο πολύ, φαίνεται σαν να το έχω τραβήξει με πάρα πολύ ανοιχτό διάφραγμα. Οπότε θα έρθω στο Blur Size και θα το κατεβάσω λίγο και θα το βάλω στο σημείο που μου αρέσει. Θα το βάλω γύρω στο 2,5 εδώ πέρα. Αν δείτε ένα πριν και μετά, βλέπετε ότι ελάχιστο blur από πίσω. Ίσα ίσα να δίνει την εντύπωση ότι υπάρχει θόλωμα μεταξύ του οδηγού και του background. Ή ακόμα και στο 3 θα ήταν ίσως λίγο καλύτερα. Και μια τελευταία διόρθωση που θέλω να κάνω είναι ότι βλέπω κάπου εδώ, σε αυτό το σημείο του πλάνου που ανοίγει λίγο το background, ότι το πρόσωπό μου είναι αρκετά πιο θερμό από το background, από το πλάνο το συνολικό. Οπότε λοιπόν θα κάνω ένα τρίτο node μετά το LUT, θα δώσω temperature και θα το πάω λίγο προς το ψυχρό. Κάπου εδώ. Αν δείτε τώρα με το πριν και το μετά, βλέπετε ότι έδεσε καλύτερα το πρόσωπο, ο φωτισμός στο πρόσωπό μου με το εξωτερικό περιβάλλον.
Και τώρα τελευταίο βήμα είναι αν θέλουμε να κάνουμε color grade στο πλάνο μας. Για να κάνουμε color grade και να πιάσει στο γενικό σύνολο και το background αλλά και τη λήψη μας, είναι να έρθουμε στη σελίδα Edit, να επιλέξουμε τα δύο κλιπάκια και με δεξί κλικ να έρθουμε στην πρώτη επιλογή και να δημιουργήσουμε ένα compound clip. Create, του δίνουμε και μια ονομασία αν θέλουμε. Και έτσι τώρα έχουν γίνει τα δύο κλιπάκια ένα. Εννοείται ότι μπορούμε να την αντιστρέψουμε την επιλογή πατώντας Decompose in Place ή αλλιώς μπορούμε να κάνουμε Open in Timeline και να μας ανοίξει ένα ξεχωριστό timeline όπου είναι μέσα τα δύο μας αρχεία. Και μπορούμε να πάμε πίσω στο αρχικό timeline, να έρθουμε εδώ κάτω στην αριστερή γωνία, να κάνουμε κλικ στο πρώτο timeline εδώ και να επιστρέψουμε πίσω στο αρχικό. Οπότε συνεχίζουμε τώρα στη σελίδα Color και εδώ κάνουμε το τελικό Color Grade. Εγώ θα βάλω πάνω το plugin που έχω από το Film Convert Pro, να δώσω αυτή την αίσθηση του film ας πούμε, θα κάνω τις αλλαγές μου εδώ πέρα που θέλω, θα επιλέξω το κατάλληλο film stock που θέλω και κάπως έτσι έχω το τελικό αποτέλεσμα. Τώρα θα σας πω και ένα bonus βήμα. Αφού έχετε ολοκληρώσει τα πάντα, έχετε βάλει το Color Grade και όλα, μπορείτε να κάνετε ένα καινούριο node και να προσθέσετε το effect Camera Shake. Αυτό θα δώσει λίγο κίνηση στο πλάνο. Βέβαια στην αρχή άμα το βάλετε έτσι μόνο του είναι πάρα πολύ έντονο, πρέπει να έρθετε και να ρίξετε κάποιες ρυθμίσεις. Αυτό θα δώσει ένα κούνημα ας πούμε στην κάμερα, ένα ψεύτικο κούνημα στην κάμερα στο πλάνο και θα δώσει την εντύπωση ας πούμε ότι η κάμερα δεν είναι και εντέλος κλειδωμένη σαν σε τρίποδο, αλλά είναι κάπου ριγκαρισμένη επάνω στο αυτοκίνητο. Οπότε παίρνει αυτή την κίνηση του αυτοκίνητου. Και έτσι κάνουμε λίγο πιο πιστευτό και λίγο πιο αληθοφανές το πλάνο το οποίο έχει τραβηχτεί κυριολεκτικά έξω από το σπίτι μας, την κάμερα σε ένα τρίποδο, με ένα green screen, φώτα στημένα και αν γίνει σωστά δεν θα καταλάβει ποτέ κανείς πώς γυρίστηκε το συγκεκριμένο πλάνο. Στη συνέχεια βάζουμε τα κατάλληλα sound effects, τη μουσική που θέλουμε, τις γωνίες τις διαφορετικές και έχουμε έτοιμη μια σκηνή η οποία έχει γυριστεί με σταθερό αυτοκίνητο, αλλά στην πραγματικότητα φαίνεται σαν να οδηγάμε. Αυτό είναι λοιπόν το σημερινό βίντεο, ήθελα να μοιραστώ μαζί σας αυτή την τεχνική, ελπίζω να σας βοήθησα να καταλάβετε πώς δουλεύει και τι απαιτήσεις έχει ένα τέτοιο γύρισμα, έτσι ώστε να πετύχετε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Εάν έχετε οποιαδήποτε απορία, γράψτε τι μου κάτω στα σχόλια και με χαρά μου να σας απαντήσω. Αυτά λοιπόν από μένα, απολαύστε κάποια τα υπόλοιπα βίντεο στο κανάλι και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.